γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα γρήγορο φαγητό. Πόσες φορές δεν έχουν έρθει καλεσμένοι και δεν ξέρετε τι να τους προσφέρετε. Αυτό το φαγητό γίνεται μέσα σε 10 λεπτά, μπαίνει στο φούρνο και σε μία ώρα έχετε έτοιμο φαγητό. Έτσι, το οποίο θα το ευχαριστηθούν όλοι και θα τους αρέσει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα, είναι ένα πάρα πολύ γρήγορο φαγητό. Έτσι, ανάψτε το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Θα πάρετε μια αποσπόμενη φόρμα. 26 εκατοστά, 27, 28, ό,τι έχετε. Θα βάλουμε μία λαδόκολλα. Θα κλείσουμε. Μπορεί να γίνει και σε κανονικό ταψί, απλά έτσι όταν θα φύγει η φόρμα θα γίνει πολύ πιο όμορφο. Δηλαδή θα μπορέσετε να το σερβίρετε πιο όμορφα. Έχουμε τορτίγες. Οι τορτίγες μπαίνουν ακριβώς στη φόρμα, χωρίς... Βλέπετε? Εδώ έχω λιώσει 100 γραμμάρια βούτυρο. Μπορείτε να βάλετε αν θέλετε και ελαιόλαδο. Δεν έχουμε κανένα απολύτως πρόβλημα. Θα βάλουμε μία τορτίγια. Θα την πιέσετε καλά. Θα την αλείψετε με βούτυρο γιατί θέλουμε να ψηθεί η τορτίγια μας. Ωραία. Θα βάλουμε τυρί, τυριά που λιώνουν. Εγώ τώρα βάζω ρεγκάτο. Έτσι, γιατί θέλω να του δώσω γεύση. Ξέρετε, συνήθως τα τυριά που λιώνουν δεν έχουν πολύ δυνατές γεύσεις. Εδώ έχω ζαμπόν. Θα το κόψω στη μέση, παίρνω ένα φύλλο και δεν το βάζω ολόκληρο. Βλέπετε πως το κάνω, το τυλίγω και το ακουμπάω. Δεν έχει κάποιο συγκεκριμένο τρόπο να το μαζέψετε, έτσι, απλά το τσαλακώνετε. Μπορείτε να βάλετε γαλοπούλα, μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, θα πάρουμε μία τορτίγια ακόμα. Βλέπετε, πηγαίνει ακριβώς. Προσέξτε τώρα, αν στις τορτίγες δεν βάλετε βούτυρο ή ελαιόλαδο δεν θα σας ψηθουνε. Έτσι, οπότε καλό είναι να βάλετε ή λαδάκι ή βούτυρο. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με τυριά που λιώνουν. Μπέικον. Να πάει διάσπαρτα παντού. Δεν μας ενδιαφέρει πώς θα πάει. Σας είπα, είναι πάρα πολύ γρήγορο φαγητό. Και ειδικά τα πετσιρίκια σας θα το λατρέψουν. Το ζαμπόν που χρησιμοποίησα είναι 200 γραμμάρια και άλλα 200 γραμμάρια είναι το μπέικον. Ναι, ξέρω είναι λιπαρά, αλλά όταν έχεις καλεσμένους και θες να τους προσφέρεις κάτι, αναγκαστικά θα κάνεις και την υπέρβαση. Για να μείνουν ευχαριστημένοι οι καλεσμένοι σας. Άλλη μια τορτίγια. Πιέζεται συγχρόνως να πάνε τα υλικά μας παντού. Θα βάλουμε ζαμπόν. Η ποσότητα του τυριού είναι ανάλογα τα δικά σας βαλάντια, έτσι βάζετε όσο θέλετε. Θα βάλουμε άλλη μία. Θα λείψουμε με βούτυρο. Θα βάλουμε λίγο τυρί. Θα προσθέσουμε λίγο θυμάρι, πιπέρι, εδώ έχω ντοματίνια,
Τα κόβω στη μέση. Αν δεν έχετε ντοματίνια μπορείτε να βάλετε ντομάτα. Προσέξτε τώρα, μπορείτε να βάλετε, εκτός από αυτά τα υλικά που σας έδειξα, μπορείτε να βάλετε μανιτάρια αν σας αρέσουν, μπορείτε να βάλετε πιπεριά αν σας αρέσει, έτσι. Μην δηλαδή εγκλωβιστείτε στα υλικά που σας δείχνω εγώ, βάλτε ό,τι θέλετε, ό,τι έχετε στο σπίτι και ό,τι σας αρέσει. Εγώ συνήθως όταν φτιάχνω αυτό το φαγητό το φτιάχνω για να κάνω ανακύκλωση των υλικών. Λόγω του ότι είμαι στην επαρχία και δεν βρίσκω εύκολα ατλαντικά, παίρνω ποσότητες και κάποια στιγμή μου λήγουν. Όταν είναι να λήξουν, φτιάχνω αυτό το φαγητό. Λοιπόν, θα βάλουμε τώρα τυράκι. Το τυρί που χρησιμοποίησα είναι 700 γραμμάρια. Μπορείτε να μειώσετε αν θέλετε, έτσι, αν είναι στα γούστα σας και ανάλογα πόσο θέλετε να είναι πλούσιο το φαγητό σας. Λοιπόν, θα πάρετε ένα μαχαίρι και θα κάνετε τρύπες. Είπαμε, όταν κάνεις το έγκλημα είναι να το κάνεις σωστά. Και όχι, φέτος δεν θα βγείτε στις παραλίες. Και εδώ έχω ένα μικρό κουτάκι κρέμα γάλακτος, το οποίο θα το βάλουμε από πάνω. 200 γραμμάρια. Φρεσκορτινωμένο πιπέρι από πάνω. Πάμε για ψήσιμο. 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω, έτσι, μέχρι να δείτε να λιώσουν τα τυριά και να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. 40 λεπτά μετά το φαγητό μας είναι έτοιμο, θα το αφήσετε να σταθεί γιατί έχει την κρέμα γάλακτος και τα τυριά, δηλαδή να κρυώσει λίγο για να μπορέσουμε να ξεφορμάρουμε. Ξεφορμαρισμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλες στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!